μπάμπο το Αρκουδάκι βρίσκεται στο σαλόνι και συζητάει με τη μαμά του, την κυρία Αρκουδίνα. Δεν πρέπει να πας σήμερα περίπατο, παιδάκι μου, γιατί σίγουρα θα βρέξει. Είπε η κυρία Αρκουδίνα στον πρώτο Αρκουδάκι. Ανησυχούσε πολύ, γιατί ο καιρός δεν ήταν καλός και θα έπιανε βροχή πολύ σύντομα. Δεν με πειράζει εμένα η βροχή και το μικρό Αρκουδάκι, γιατί να είσαι να ζεις περίπατο. Μα θα βρεθεί πολύ. Είπε η μητέρα του. Είδα το ουρανό, γινόταν γιαγιάς είναι. Και τι μοιάζει εμένα αν βρέξει, είπε το Αρκουδάκι. Η γούνα μου είναι πολύ χοντρή και δεν λιώνω. Θα βάλω το μπουκάλι, τις γαλέτες μου, τα γάντια μου και θα πάρω και την ομπρέλα μου. Πήγε στο ύψη με τη μάτια του, είπε τα πράγματα με τον περίπου κάτω. Γεια σου μαμά, είπε το Αρκουδάκι και βγήκε έξω από το σπίτι. Η κυρία Αρκουδίνα όμως ανησυχούσε πολύ. Έχω ένα κακό πρόστιμα για σήμερα, είπε η κυρία Αρκουδίνα πολύ λυπημένη. Και να το, σε λίγο το Αρκουδάκι μας προχωρούσε μέσα στο δάσος με τον μπουφάν, τα γάτια, τις μπότες του και το κλειστή του ομπρέλα. Τραγουδούσε και ήταν πολύ χαρούμενο, γιατί του άρεσε πολύ αυτός ο καιρός. Όμως σε λίγο άρχισαν οι πρώτες χοντρές ψυχάλες. Το Αρκουδάκι άνοιξε την ομπρέλα του και όλο προχωρούσε. Άρχισε η βροχή. Λόλα, τι ωραία που είναι εδώ, έλεγε συνέχεια το Αρκουδάκι. Το Αρκουδάκι προχωρούσε τραγουδώντας, δεν τον ένοιαζε. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτός ο καιρός, είπε το Αρκουδάκι. Η βροχή όμως και όλο δυνάμωνε. Και σε λίγο άρχισε ένας αέρας και να αρχίσει χανός. Μα πόσο περνούσε η ώρα, γινόταν και όλο πιο δυνατός. Τώρα το Αρκουδάκι προχωρούσε μέσα στο σκοτεινό δάσος, αλλά χωρίς να τραγουδάει. Ο αέρας του άρπαξε την ομπρέλα και τη σκάλεσε ψηλά σε έναν δέντρο, έτσι που ήταν αδύνατο να τη φτάσει. Όχι, δεν γίνω μουσλιμα. Φώναξε δυνατά το Αρκουδάκι και η βροχή δυνάμωσε τόσο πολύ που δεν έβλεπε να προχωρήσει και αναγκάστηκε να σταματήσει. Άνοιξαν οι ουρανοί και το νερό έπεσε μέσα του λούμι. Φοβάμαι πάρα πολύ, μακάρι να μην έβγαινα από το σπίτι, είπε φοβισμένο το Αρκουδάκι. Οι γαλέτες του δεν έκαναν πια τίποτα, γιατί τα πόδια του ζητήκαν ως τα γόνατα μέσα στο νερό. Το μπουφάν του σκύφτηκε και το Αρκουδάκι μας άρχισε να κλαίει γιατί θεήθηκε. Έπρεπε να ακούσει αυτό που μου είπε η μαμά. Και το Αρκουδάκι συνέχισε να κλαίει. Ξαφνικά άκουσε μέσα στη βασίλη του ραβνού μια φωνή. Αρκουδάκι μου μπάμπο, πού είσαι? Ήρθε να βγει στο Αρκούδο. Το βγήκε στο δάσος για να βρει το Αρκουδάκι. Γιατί κάνεις το κεφαλιό σου? Το ρώτησε και αν το βρήκε στα κεφάλια. Πολύ μας τρόμαξες, γιατί δεν άκουσες τη μητέρα? Συγχώρεσέ με μπαμπά και πήγαινε αμέσως στη μαμά μου να με αλλάξει και να με ζεστάνει, είπε το Αρκουδάκι τρέμοντας. Σε ευχαριστώ που ήρθε να με δεις, γιατί αλλιώς σίγουρα θα πνιγόμουν εδώ μέσα στα νερά. Μετά από αυτό το κακό, το Αρκουδάκι κατάλαβε ότι πρέπει να ακούει την μαμά του και τον μπαμπά του. Δεν έκανε ποτέ ξανά το κεφαλιού του.